Αυτή είναι η ζωή μας καθημερινή. Γι' αυτό, πατέρα σας παρακαλώ, όταν θα κάνετε προσευχή που κάνετε παρατακτικά, προσθέτετε ακόμα δύο λέξεις. Σας λέγω ειλικρινά, έχουμε αυτές τις λέξεις πολύ, πολύ μεγάλη ανάγκη. Πάσης αγιοταφητικής αδελφότητος. Όπου να πάτε, έναν, κανέναν, και όπου θα πάτε τα μαστήρια μέσα εν μέσα, σε ορατούς εχθρούς. Αυτό είναι. Μιλάς, δεν μιλάς, τίποτα. Και αν τους πιέσουμε περισσότερο, το βράδυ θα βάλουν φωτιά να μας κάψουν. Κάνουμε ό,τι δεν βλέπουμε. Γέροντα, πείτε που σας είχαν ρίξει τη φωτιά μια φορά τότε, που σας όβησε. Μόνο μία φορά. Μία φορά με δέστε να με κάψουνε. Και μάλλον, δηλαδή όχι με καλό τρόπο, μόνο είπανε ο ένας τον άλλο να κάψαμε με συμπάθεια το γουρούνι. Με ονόμασα γουρούνι. Και γύρισα μέσα στο μοναστήρι. Με γλίτωσαν οι γυναίκες που πέρασαν από εκεί με τα παιδιά του σχολείου. Και οι γυναίκες με γλίτωσαν. Μπορείτε να δείτε ένα που λέγεται Τζαμάλ που πάει με το αυτοκίνητο πάνω κάτω. Η μάνα του ήταν και αυτή μαζί στην παρέα και τώρα Τζαμάλ θέλει κάθε τόσο μπαξίσει ότι η μάνα του είναι ο σώστης μου. Δηλαδή η μάνα του και οι άλλες. Είχα μία μοναχή εδώ πέρα και της είχα πει ότι όταν θα συμβεί τίποτε να μου χτυπήσει την καμπάνα, Τσίπρια. Λοιπόν, χτυπούσε την καμπάνα αλλά μένα με είχαν δέσει στα χωράφια έξω. Ούτε γένια, ούτε μαλλιά, ούτε αντερίου, με έφερα, ήρθα δηλαδή. Και μετά που γλίτωσα, χτύπησα την πόρτα και δεν ήθελα να μου ανοίξει η καλόγρια. Όπως με είδε, σε ατήλια κατάσταση δεν ήθελα να μου ανοίξει η καλόγρια. Με τη βία να καταλάβει ότι εγώ είμαι για να μου ανοίξει. Αυτή είναι η ζωή μας εδώ πέρα. Και την είδατε ότι από τον Άγιο Σάββα μέχρι εδώ πήγατε στον Άγιο Σάββα. Ναι, είδατε την κατάστασή μας. Πρώην ήταν όλα κατάφυτα. Είχε γέννα, είχε δέντρα, είχε αυτά εκδοτή. Τώρα, δεξαμενές. Δέντα, όλα τα έχουν ρημάξει. Ό,τι θα βρουν, μετά το 94 έγινε αυτό. Ό,τι βρουν θα το χαλάσουν. Ό,τι βρουν θα... Και τώρα έχουν καταπατήσει όλη τη γη του μαστηριού. Επέραμε 300 δοχεία λάδι και τώρα δεν παίρνουμε ούτε μία ελιά να φάμε. Αυτή είναι η ζωή μας. Και τώρα, περίπου 4-5 μήνες δεν έχουμε καθόλου νερό. Νερό θέλουμε κάθε μέρα, θέλουμε 3, 4, 400, 500 σέκα να πάρω μόνο νερό κάθε μέρα. Είναι το νερό πολύ δύσκολο σε το βιτίο. Και επειδή το νερό δεν είναι μόνο σε ένα μέρος, και αυτοί ακόμα δεν με τη βία αρτούν να βάλουν νερό, διότι είναι πολύ δύσκολο επειδή δεν είναι σε ένα μέρος. Με συμπάθεια το τουαλέτες άλλο, τα δωμάτια άλλο, το δωμάτιο το άλλο άλλο, και έτσι είναι τα βαρέλια σκορπιστά. Και ακόμα δυσκολεύεται αυτό που έχει το βιτίο, για να αρθεί να φέρει νερό. Λοιπόν, σας είπα και πάλι ότι στην προσευχή σας μην σας αφήνετε, διότι θα δείτε και αλλού περισσότερα. Δεν ξέρω να περάσετε από τη Σαμάρια. Είδατε, πήγατε εκεί πέρα, πήγατε. Θα πάμε αύριο. Θα δείτε και εκεί ποια είναι η κατάσταση. Πριν από λίγο καιρό, λίγες εβδομάδες, πήγα να τον πάρω τον απαγάγων. Νόμιζα πως ήταν γεμάτος χρήματα, τον σηκώσα να τον κλέψω, να τον πάρω. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ δύσκολη η ζωή μας, γι' αυτό λοιπόν ζητάμε την προσευχή σας. Ζητάμε την ηθική υποστήριξη. Είδατε ότι τέτοιο μοναστήρι, ολόκληρο μοναστήρι με κελιά με αυτά, ονομάναγα. Και ηλικία 90 χρόνων. Όλος είμαι αρρώστια. Τα χέρια μου, τα πόδια μου, τα μάτια μου, τα αυτιά μου. Αλλά τι θα κάνουμε, πρέπει να καθίσουμε εδώ πέρα, διότι αν κάνουμε έτσι πλάτη, τελείωσε. Την άλλη μέρα δεν είναι μοναστήρι, είναι ζαμί των μουσουλμάνων. Και κάνουμε όσο μπορούμε υπομονή. Εδώ πέρα η παράδοση, εδώ πέρα, είναι το σπήλαιο των τριών μάγων. Οι μάγοι που ήρθαν στη Βηθλέμ, την εντολή του Ηρώδου, έπρεπε να βρουν τον Χριστό να τον προσκυνήσουν και μετά να γυρίσουν να του πούνε και εκείνον αυτή να προσκυνήσει. Αλλά επειδή ήταν εντόλιος ο σκοπός του Ηρώδου, μόλις θα προσκύνησε τον Άγιο Σουλάγη διάλυσε εδώ. Στο σπήλαιο που θα κατεβείτε κάτω είναι το σπήλαιο των τριών μάγων. Το σπήλαιο αυτό των μάγων ήταν περίπου 350 χρόνια κλειστό. Μπορεί καμιά φορά να έρχονταν και η
οι αμπετζίδες εδώ πέρα να τα βάζουν και φωτιά, δεν το είδε κατάμαυρο. Μετά από 350 χρόνια ήρθε ο Άγιος Θεοδός εδώ πέρα από τα μέρη της Καπαδοκίας να προσκυνήσει και εκείνο στον Πανάγιο Τάφο, όπως αξιωθήκαμε όλοι μας. Αλλά όταν ήρθε στη Βηθλεέμ, άκουσε ότι στο διάδρομο της μέσης της διαδρομής του μοναστηριού του Αγίου Σάβα και της Βηθλεέμ υπάρχει ένα ύψωμα και εκείνο το ύψωμα του των τριών μάγων, δηλαδή το σπήλαιο των τριών μάγων. Ήρθε εδώ πέρα, πώς θα το βρει, το σπήλαιο. Ήτανε γεμάτο σπήλαιο, αγριότοπος, αγριατηρία και τίποτα άλλο. Ακατοίκητος το τόπος εδώ. Έπιασε ένα θυμιατό, ένα χαλί εκεί που λέει ο λόγος, και έβαλε ξερά ξύλα. Και λέγει και παρακαλεί το Θεό όπου στο σπήλαιο που θα μπει, που θα ανάψουν τα ξύλα χωρίς φωτιά, εκείνο το θάμα, εκεί ο Θεός μου δείχνει ότι αυτό είναι το σπήλαιο των τριών μάγων. Πραγματικά έκαμε εδώ πέρα μεγάλη βόλτα και αφού μπήκε μέσα στο σπήλαιο, άναψα τα ξύλα εκείνα, αλλά ακούει και μια φωνή. Εδώ είναι Θεοδόση ο τόπος που ζητάς. Και πήρε την απόφαση και άρχισε να κάνει το πρώτη αυτή του, την άσκησή του στο σπήλαιο των μάγων. Μετά βέβαια μαζευτήκανε πάρα πολλοί πατέρες που κατόρθωσε να κάνει και θεολογική σχολή. Εδώ από τη σχολή του Αγίου Θεοδοσίου βρίσκομαι πολλούς λόγιους άνδρες, ιερείς, αρχιερείς και διδάσκαλοι. Έχουμε τον Ιωάννη, το μόσχο που θα δείτε κάτω είναι ο τάφος του. Έχουμε τον πατέρα, τον πατριάρχη Σοφρόνιο, τον Μόδεστο, από τη σχολή του Αγίου Θεοδοσίου. Αλλά βλέπετε ότι μετά από χρόνια, περισσότερο απ' όλα, το 1620 καταστρέφαν τα πάντα. Δεν αφήκανε πέτρα πάω στην άλλη, μόνο ένα κομμάτι λίγο γύρω-γύρω στο μαστήρι, όλα τα κατάστρεψαν επί περίπου 200 ολόκληρα χρόνια. Το 1881 αρχινάει και πάλι ανακαίνιση. Ήρθε κάποιος μοναχός Λεόντιος, ο οποίος ήταν δυνατός. Ήταν τότε στο Αμάν, το Ισραήλ, όχι Ισραήλ. Οι Άραβες εδώ με το Αμάν ήταν μαζί και είχε πάρα πολλούς συγγενείς οι οποίοι είχαν μαγαζιά και χρήματα πολλά στο Αμάν και τον βοήθησαν και έκαμε πρώτον το τείχος γύρω-γύρω. Χαμηλό βέβαια, της εκκλησίας του μοναστηριού.